Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, χρόνια πολλά. Απόψε είναι 24 Μαρτίου του 2023, οι περισσότεροι βλέπετε στις 25 Μαρτίου, άρα δικαιούμαστε να πούμε χρόνια πολλά. Νομίζω ότι αυτές τις εθνικές γιορτές, ιδιαίτερα τη γιορτή της Επανάστασης του 1821, πρέπει να τις εκμεταλλευόμαστε. Και αν βρίσκουμε ένα χρόνο να ανοίγουμε ένα βιβλίο, να διαβάζουμε μερικά κομμάτια της ιστορίας και που προηγήθηκαν της Επανάστασης και φυσικά της Επανάστασης, γιατί πραγματικά το χρειαζόμαστε. Πρώτα απ' όλα, όσον αφορά την προετοιμασία της Επανάστασης, να δούμε ότι η Επανάσταση έγινε με σχέδιο. Δηλαδή, παρότι ήμασταν σκλαβωμένοι, κάποιοι που ζούσαν αλλού, για παράδειγμα αυτοί που ζούσαν στη λεγόμενη μεσημβρινή Ρωσία ή υπερβορεία Ελλάς, έτσι λεγόταν η περιοχή η σημερινή Οδυσσός, Χερσόνα, Μικολάγεφ, Μαριούπολη και οι πόλεις της Ταυρίδας, λεγόταν υπερβορεία Ελλάς, γιατί εκεί ζούσαν εν απολύτω ελευθερία πολλές εκατοντάδες χιλιάδες Ελλήνων, και ίσως να μην έχει τόσο σημασία ο αριθμός όσο το γεγονός ότι εκεί υπήρχαν πολύ πλούσιοι Έλληνες, οι οποίοι χρηματοδότησαν τον αγώνα και κυρίως την φιλική εταιρεία. Άλλωστε δεν είναι τυχαίο που η φιλική εταιρεία ιδρύθηκε στην Οδυσσό. Τότε ήταν ρωσική πόλη. Εκτιμώ ότι οι Ρώσοι καταλάβαιναν τι γίνεται, αλλά δεν το εννοώ, οι υπηρεσίες πληροφοριών, η ασφάλεια δεν το πείραζαν, πιθανόν τους βόλευε. Εν πάση περιπτώσει, εκεί ξεκίνησε η φιλική εταιρεία, χρηματοδοτήθηκε από τους Έλληνες εκεί και στη συνέχεια σταδιακά πήγε στη Μολδοβλαχία, στην Κωνσταντινούπολη. Το Οικουμενικό Πατριαρχείο έπαιξε καθοριστικό ρόλο, επιτελικό ρόλο στην Επανάσταση, για να φτάσουμε στην εκδήλωση της Επανάστασης από τον Υψηλάντη πρώτα στην Μολδοβλαχία και στη σημερινή δηλαδή Μολδαβία, και στη συνέχεια να φτάσουμε στις 17 Μαρτίου, τότε που οι Μανιάτες μαζί με άλλους οπλαρχηγούς κήρυξαν τον πόλεμο εναντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, διότι επανάσταση κάνουν σκλαβωμένοι. Οι Μανιάτες ήταν ελεύθεροι, ήταν αυτοί που έγραψαν, γι' αυτό δεν έγραψαν ελευθερία ή θάνατος, έγραψαν νίκη ή θάνατος στο λάβαρό τους, και γι' αυτό ποτέ δεν δέχονται. Εμείς λέμε δεν επαναστατήσαμε, εμείς κηρύξαμε τον πόλεμο, λένε οι Μανιάτες, ακόμα και σήμερα. Άρα και στη συνέχεια είχαμε επαναστατικές κινήσεις σε όλο το Μοριά εκείνες τις μέρες. Κορυφώθηκαν στις 23 Μαρτίου με την απελευθέρωση της Καλαμάτας, και την ημέρα του Ευαγγελισμού, της 25ης Μαρτίου, υψώθηκε το λάβαρο της Επανάστασης. Είχε προηγηθεί η Σύνοδος της Βοστίτσας, υψώθηκε το λάβαρο της Επανάστασης στη Λαύρα και έκτοτε γιορτάζεται η 25η Μαρτίου ως η ημέρα της εξέγερσης. Είναι μια ευκαιρία, όπως είπα πριν από λίγο, να διδασκόμαστε, να αντλούμε διδάγματα από την Επανάσταση, να τιμούμε φυσικά και όλους τους ανθρώπους που αγωνίστηκαν και θυσιάστηκαν για την απελευθέρωση της πατρίδας. Θεωρώ δε ότι κορυφαία μορφή, χωρίς να θέλω να μειώσω κανέναν, ιδιαίτερα σε θέματα στρατηγικής μετά τον Μεγαλέξανδρο, κορυφαία μορφή του ελληνισμού της ελληνικής ιστορίας ότι είναι ο Θεόδωρος Κολοκοτρώνης. Αν δει κανείς πώς ξεκίνησε και πώς συμμετείχε στην Επανάσταση, αν δει, φυσικά κανείς δεν φυτρώνει σαν μανιτάρι σε αυτή τη γη. Πρέπει να δούμε τι ήταν και ο Κωνσταντής Κολοκοτρώνης, ο πατέρας του, ο ασυμβίβαστος, αυτός που δεν ήταν ο μόνος που δεν υπέγραψε συμφωνία με τους Οθωμανούς εναντίον των Αλβανών στη διάρκεια της Αλβανοκρατίας που ακολούθησε τα Ορλοφικά και το Κιουτσούκα Εναρζή. Για 10 χρόνια η Πελοπόννησος ήταν στα χέρια των Αλβανών, που είχαν φέρει οι Οθωμανοί για να καταπνίξουν τους εξεγερμένους Έλληνες με τα Ορλοφικά. Μετά η Πελοπόννησος ήταν για 10 χρόνια
στην Αλβανοκρατία, έπαιρναν τις περιουσίες των Ελλήνων και οι Οθωμανοί αναγκάστηκαν να κάνουν συμφωνίες με τους οπλαρχηγούς της κλεφτουριάς του Μοριά για να διώξουν τους Αλβανούς. Ο μόνος που δεν υπέγραψε ήταν ο Κωνσταντίνος Κολοκοτρώνης, τον οποίο το σκότωσαν μόλις έφυγαν από μόλις απαλλάχτηκαν από τους Αλβανούς, τον σκότωσαν μαζί με τον Παναγιώταρο. Εκεί ο Κολοκοτρώνης σώθηκε τότε 8-9 χρονών, πόσο ήταν, σώθηκε, και αυτό το παιδί, έχοντας στις πλάτες του την ιστορία του Κολοκοτρωνέικου, αναδείχθηκε και έγινε αυτός που έγινε. Να πούμε λοιπόν ότι τη στρατηγική του ευφυΐα την έδειξε σε πολλές περιπτώσεις. Θα αναφέρουμε δυο μόνο. Η μία ήταν ο τρόπος με τον οποίο σχεδίασε τον σταδιακό αποκλεισμό της Τριπολιτσάς, δηλαδή ξεκίνησε από έναν ευρύ κύκλο, άρχισε να τον κλείνει για να φτάσουμε στην πολιορκία της, που ακόμα και τότε, για να αποφύγει τις απώλειες στους άνδρες του, έκανε συμφωνία με τους Αλβανούς που ήταν η φρουρά της πόλης, τους έδωσε, δεν ξέρω αν τους πλήρωσε κιόλας, πάντως τους είπε ότι δεν θα σας πειράξουμε, έφυγαν με τις οικογένειές τους, τους συνόδευσαν άνδρες το Κολοκοτρώνη μέχρι τις ακτές της Αχαΐας στον Κορινθιακό κόλπο για να περάσουν απέναντι και να μην τους πειράξει κανείς, και στη συνέχεια κατέλαβε την Τριπολιτσά. Αυτό λοιπόν είναι ένα παράδειγμα που αξίζει κανείς, εγώ πιστεύω, και να διδάσκεται σε στρατιωτικές σχολές. Και το δεύτερο φυσικά, ίσως και το κορυφαίο, θα ήταν η μάχη στα Δερβενάκια. Αρκεί να σας πω ότι όταν μιλάμε για στρατιά του Δράμαλη, στρατιά είναι ένας οργανισμός στρατιωτικός ο οποίος αυτόνομα μπορεί να διεξάγει πόλεμο. Δηλαδή έχει όλα τα τμήματα μέσα, διοικητικής υποστήριξης, παραγωγής, φούρνη, ακόμα αυτά που κάνουν στολές, παπούτσια, πυρομαχικά. Είναι μια μεγάλη ιστορία. Μια στρατιά την νίκησαν οι ξυπόλοιτοι επαναστάτες Έλληνες. Γι' αυτό γύρισε στην Κόρινθο ο Δράμαλης και έσκασε από το κακό του, έτσι. Δεν μπορούσε να το... Αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν όχι μόνο δεν τον τίμησε, ούτε τον τιμά όπως πρέπει ο ελληνισμός. Δεν διδάσκεται. Το ακαδημαϊκό κατεστημένο και τον Μακρυγιάννη για άλλους λόγους και τον Κολοκοτρώνη τους μισούν στην ουσία. Και αμαυρώνουν και τη φήμη τους όποτε βρίσκουν ευκαιρία τους. Αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν το σκοτώσαμε εμείς μόνοι μας το γιο του, με τον πρώτο εμφύλιο στην Επανάσταση, και φυσικά τον ίδιο τον βάλαμε 2 φορές στη φυλακή. Πήγα εκεί και στην Ύδρα που φυλακίστηκε και στο Ναύπλιο. Εν πάση περιπτώσει, θα έλεγα ότι ο ελάχιστος φόρος τιμής που θα μπορούσαμε να κάνουμε είναι να υψώσουμε τις σημαίες μας στα σπίτια μας. Γιατί δυστυχώς μετράω πολυκατοικίες εδώ στο Κουκάκι και στην Καλιθέα και βλέπω ότι και αλλού τέλος πάντων, ότι ούτε το 10% των σπιτιών βάζουν σημαία στην 25η Μαρτίου και την 28η Οκτωβρίου. Εντάξει, μην φοβάστε, δεν σας πει κανείς εθνικιστές. Κανείς δεν μπορεί να κατηγορήσει έναν άνθρωπο που αγαπάει την πατρίδα του και το έθνος του και την ιστορία του. Κανείς. Και όσοι το κάνουν, αυτούς να μην τους φοβάστε. Είναι αμεληταίες ποσότητες. Εν πάση περιπτώσει λοιπόν, για άλλη μια φορά χρόνια πολλά, ψηλά την ελληνική σημαία. Εμείς τα τελευταία χρόνια, μια παρέα με φίλους, πηγαίνουμε, τα κόκαλα, τα οστά του Κολοκοτρώνη βρίσκονται στην Τριπολιτσά. Και πηγαίνουμε, είτε αποθέτουμε λουλούδια στο άγαλμα του Κολοκοτρώνη που βρίσκεται σταδίου, ήδη έχει γίνει αυτό σήμερα, αλλά την 25η Μαρτίου πηγαίνουμε υπάρχει ένα μνήμα του Κολοκοτρώνη στο πρώτο νεκροταφείο. Και εκεί όποτε πηγαίνουμε βλέπουμε αρκετούς Έλληνες που πηγαίνουν και αποθέτουν μια χούφτα λουλούδια σε αυτόν τον τρομερό ήρωα της Επανάστασης. Απίστευτη μορφή. Και εκεί οι Γερμανοί και Άγγλοι τον βάλαν φυλακή, τον τιμώρησαν, και δυστυχώς αυτή η κατάρα συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Της ανάμειξης δεν έχουμε τίποτα με κανένα έθνος, ούτε και με κράτη, με τις πολιτικές τους έχουν που είναι εναντίον μας.
αλλά δυστυχώς αυτή η κατάρα συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για την Επανάσταση. Να πάμε να δούμε λίγο τώρα τα θέματά μας. Πάμε στον πόλεμο στην Ουκρανία. Θα ξεκινήσουμε ανάποδα, μετά θα πούμε για τις μάχες. Ο Ζελένσκι επισκέφθηκε τη Χερσόνα. Με τρένο πήγε, επισκέφθηκε τη Χερσόνα. Στην επιστροφή, στη Σύνοδο Κορυφής, μίλησε με βίντεο, ενώ ήταν πάνω στο τρένο, μίλησε με βίντεο με τους ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τους ευχαρίστησε για τα οπλικά συστήματα και τα πυρομαχικά που παρήχαν μέχρι τώρα στην Ουκρανία και τους ζήτησε αφενός να επιταχύνουν όλες τις παραδόσεις όπλων, γιατί αναλόγως με τον ρυθμό της παράδοσης των οπλικών συστημάτων και των πυρομαχικών θα τελειώσει και πιο γρήγορα ο πόλεμος, αλλιώς θα μακρύνει ο πόλεμος, και ζήτησε με έμφαση πυράβλους μεγάλου βεληνικούς, μεγαλύτερο από ό,τι έχει τώρα, και μαχητικά αεροσκάφη από τους Ευρωπαίους. Και είπε όσο δεν τα δίνετε αυτά, τόσο ο πόλεμος θα τραβάει. Τώρα, επίσης ζήτησε να επιβληθούν επιπλέον κυρώσεις στην Ρωσία και ζήτησε να επιταχυνθούν οι διαδικασίες εισόδου της Ουκρανίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να γίνει πλήρες μέρος δηλαδή, και να επιτευχθεί πρόοδος στο ειρηνευτικό σχέδιο. Αυτά, δεν υπάρχουν άλλα θέματα. Οι Ευρωπαίοι τώρα έχουν τα δικά τους. Νομίζω ότι το οικονομικό πρόβλημα στην Ευρώπη επιτείνεται. Και πάλι μην μας παρεξηγήσετε, αλλά εδώ σε αυτή την εκπομπή, την πρώτη μέρα που είπαν θα επιβάλλουν κυρώσεις, κάναμε τον εξής απλούστατο συλλογισμό. Όταν επιβάλλεις κυρώσεις σε κάποιον, θες να τον τιμωρήσεις. Σωστό. Τι σημαίνει λοιπόν επιβάλλω κυρώσεις? Σημαίνει ότι εμείς οι χώρες που αποφασίσαμε να επιβάλλουμε κυρώσεις δεν θα πουλάμε και δεν θα αγοράζουμε. Σε ό,τι αφορά το δεν θα πουλάμε, αποστερούμε από τον εαυτό μας τα έσοδα των πωλήσεων. Απλό, έτσι. Τώρα, στο ότι δεν θα αγοράζουμε από τη Ρωσία, αυτό σημαίνει ότι δεν θα παίρνουμε πετρέλαιο και φυσικό αέριο, γιατί αυτά παίρνουμε από τη Ρωσία. Όταν όμως δεν παίρνεις πετρέλαιο και φυσικό αέριο από τη Ρωσία, αναγκάζεται να το πάρεις από αλλού με τριπλάσια, τετραπλάσια και πενταπλάσιες τιμές. Μιλώ για το φυσικό αέριο. Αυτό οδηγεί σε αύξηση του πληθωρισμού. Η αύξηση του πληθωρισμού οδηγεί σε αύξηση των επιτοκίων. Η αύξηση των επιτοκίων οδηγεί σε μείωση. Συγγνώμη. Λοιπόν, η αύξηση των επιτοκίων οδηγεί σε απαξίωση των ομολόγων. Τώρα δεν έχουμε τέτοιες χρηματοπιστωτικές γνώσεις, διαβάζω και σας το λέω και πιστεύω ότι είναι και σωστό. Η μείωση των ομολόγων δημιουργεί πρόβλημα στις τράπεζες, οι οποίες, έτσι έπεσε η Silicon Bank, έτσι έπεσε η άλλη αμερικάνικη, και αρχίζει το ντόμινο, φτάνει μέχρι την Ευρώπη. Λόγω των κυρώσεων, καταγγέλνουν οι Ελβετοί επίσημα, ότι λόγω των κυρώσεων ή των κινήσεων που έκαναν οι Ηνωμένες Πολιτείες, είχαμε την Credit Suisse, την κατάρρευσή της, αλλά και γενικώς βάλετε το τραπεζικό σύστημα στην Ελβετία. Άρα, πού θα πάει αυτή η ιστορία? Δηλαδή δεν μπορούσε να βρει η Δύση έναν τρόπο να αντιμετωπίσει την εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία που να είναι τέτοιος που να μην πυροβολεί στα δικά της τα πόδια? Είδα σήμερα τον Σόλτς, ο οποίος είπε δεν έχει πρόβλημα η Deutsche Bank. Τώρα τα έχουμε πει, όταν ένας πολιτικός λέει ότι δεν έχει πρόβλημα, έχει πρόβλημα. Έτσι. Και ο γίγαντας, αυτός ο τραπεζικός γίγαντας, του οικονομικού γίγαντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πού θα πάμε? Ευτυχώς, επειδή εμείς αυτά τα τραβήξαμε και τα υποστήκαμε με τις αλλεπάλληλες κρίσεις, φαίνεται ότι οι ελληνικές τράπεζες, και εδώ εάν όντως ο Στουρνάρας είναι αυτός ο οποίος με αυστηρούς όρους που επέβαλε στις τράπεζες τις θωράκισε, και σήμερα, ή και αν πήρε και η κυβέρνηση μέτρα, αυτά πρέπει να τα πιστώσουμε, δεν έχουμε τίποτα με κανένα κόμμα και με καμιά κυβέρνηση.
τα σωστά σωστά και τα λάθος λάθος. Εάν λοιπόν ο Στουρνάρας πήρε μέτρα, άσχετα με το τι έκανε στο παρελθόν, και σήμερα η Ελλάδα είναι θωρακισμένη να αντιμετωπίσει αυτό το κύμα των τραπεζικών καταρρεύσεων, πρέπει να το πιστώσουμε, και αν και η κυβέρνηση έχει πάρει μέτρα, να τα πιστώσουμε αυτά και στην κυβέρνηση, έτερον εκάτερον. Λοιπόν, αυτά με τις κυρώσεις που θέλει ο Ζελένσκι, να βάλουμε και άλλες κυρώσεις για να καταστραφεί εντελώς η Ευρώπη. Πάμε τώρα, τι έχει πει, έχει σημασία να διαβάζουμε τι λένε και οι Ευρωπαίοι. Ο Πέτρ Παβέλ, στρατηγός Τσέχος, ο οποίος είχε υπηρετήσει και στο ΝΑΤΟ ως στρατηγός, είναι σήμερα ο πρόεδρος της Τσεχίας. Για να δούμε τι είπε για τη συνέχιση της υποστήριξης στην Ουκρανία. Ο Παβέλ, με γνώση των δυνατοτήτων της Βορειοατλαντικής Συμμαχίας, εκτιμά ότι ούτε η Τσεχία ούτε το ΝΑΤΟ μπορούν εφ' εξής να ενισχύσουν την Ουκρανία. Ο Παβέλ τονίζει ότι η Τσεχική Δημοκρατία δεν μπορεί πλέον να προμηθεύει με όπλα το Κίεβο. Κατά τη γνώμη του, η φετινή χρονιά θα είναι καθοριστική όσον αφορά την Ουκρανική κρίση. Η παράδοση δυτικών αεροσκαφών στην Ουκρανία θα ήταν ένα λογικό βήμα, αν και κάτι τέτοιο έχει μακροπρόθεσμη προοπτική. Είπε επίσης ότι οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας έχουν μόνο μία ευκαιρία για να κάνουν πετυχημένη αντεπίθεση. Ότι αν αποτύχουν στην αντεπίθεση, καληνύχτα. Σε περίπτωση αποτυχίας της Ουκρανίας, η δυτική βοήθεια προς τη χώρα αυτή θα μειωθεί. Σύμφωνα με τον Τσέχο πρόεδρο, οι απαιτήσεις της Ουκρανίας, όπως η επιστροφή όλων των εδαφών που κατήχε προηγουμένως και η δικαιοσύνη για τους εγκληματίες πολέμου, δεν έχουν ρεαλιστική βάση. Σαν να της λέει, θα χάσεις κάποια εδάφη. Πρέπει να αναρωτηθούμε αν αυτό είναι ρεαλιστικό. Εάν όχι, τότε υπάρχουν σενάρια που θα αντιπροσωπεύουν πάντα κάποιο είδους συμβιβασμό. Δίνει μήνυμα της Ουκρανίας, συμβιβάσου. Έκανε λόγο για εγγυήσεις ασφάλειας προς την Ουκρανία με τη μορφή πλήρους ένταξής της στο ΝΑΤΟ, αν και επισήμανε ότι αυτό δεν μπορεί να συζητηθεί ενώ ο πόλεμος είναι σε εξέλιξη. Πάντως προβλέπει ότι και μετά τον πόλεμο θα είναι δύσκολο να βρεθεί συνένεση μεταξύ των μελών του, καθώς άλλοι μπορεί να αντιμετωπίζουν την Ουκρανία ως βάρος. Ενώ κράτη-μέλη μπορούν να πούν τι θέλουν με την Ουκρανία τώρα, για πρόβλημα μες στο ΝΑΤΟ. Ο Παβέλ είναι στρατηγός του ΝΑΤΟ που εξελέγει πρόεδρος από το λόμπι των όπλων στην Τσεχία και τη Γερμανία. Επομένως, όλα όσα λέει δημόσια αντικατοπτρίζουν τη θέση του ευρωπαϊκού τμήματος του ΝΑΤΟ. Με βάση τις παρατηρήσεις του μπορεί κανείς να υποθέσει τα εξής. Το ΝΑΤΟ αναγνωρίζει τις πραγματικότητες στο έδαφος, η Ουκρανία δεν θα πάρει πίσω την Κριμαία, ούτε θα μπορέσει να ανακαταλάβει τον Ντομπάς. Κάθε λογικός άνθρωπος το γνώριζε αυτό το Φεβρουάριο του 2022, αλλά το ΝΑΤΟ χρειαζόταν εκατοντάδες χιλιάδες πτώματα και καταστραμμένα εδάφη για να αποδυναμώσει την Ρωσική Ομοσπονδία, σημειώνει η Λούμπα Λούλκο, καθηγήτρια οικονομικής γεωγραφίας στο Πανεπιστήμιο της Μόσχας. Αυτός ο στόχος δεν θα επιτευχθεί και η Ρωσία θα βγει από τη σύγκρουση πιο δυνατή. Το ΝΑΤΟ δεν θα είναι σε θέση να προμηθεύσει το Κίεβο με σοβιετικά όπλα βραχυπρόθεσμα, καθώς αυτά τα αποθέματα όπλων έχουν ήδη εξαντληθεί. Οι προμήθειες όπλων από τη Δύση σημαίνουν απότομη κλιμάκωση της σύγκρουσης με τη Ρωσική Ομοσπονδία. Τα μέλη του ΝΑΤΟ είναι πρόθυμα να παράγουν βλήματα σοβιετικού τύπου, αλλά ο τοπικός πληθυσμός θα οργανώσει διαμαρτυρίες κατά της στρατιωτικοποίησης. Αρκεί να θυμηθούμε τη μαζική συγκέντρωση στην Πράγα όταν 100.000 άνθρωποι ζήτησαν να σταματήσει η βοήθεια προς την Ουκρανία. Η προσέλκυση Ουκρανών προσφύγων να εργαστούν σε εργοστάσια όπλων και πυρομαχικών προκαλεί διαμαρτυρίες, καθώς πολλοί είναι αντίθετοι στην Ουκρανοποίηση των χωρών της Ανατολικής Ευρώπης. Πολλοί κάτοικοι της περιοχής δεν είναι ευχαριστημένοι με το γεγονός ότι οι Ουκρανοί πρόσφυγες απολαμβάνουν προνόμια, ενώ οι ντόπιοι πρέπει να αγωνιστούν σκληρά για να ζήσουν. Αυτά είδατε ότι γίνονται παντού σε όλες τις χώρες. Ο πρόσφυγας αντιμετωπίζεται ως βάρος. Έτσι έγινε και σε άλλες περιπτώσεις. Λοιπόν, τώρα, ο Μπλίνκεν, και αυτός τώρα δεν μπορώ να τους καταλάβω, αναλόγως με το που και μιλάνε και σε ποιον απαντάνε, δίνουν και ανάλογες απαντήσεις, οι οποίες από το ίδιο πρόσωπο άλλα λένε σε ένα μέσο μαζικής ενημέρωσης, άλλα λένε. Τώρα κοιτάξτε τι είπε ο Μπλίνκεν.
Ο επικεφαλής Αμερικανικής διπλωματίας Άντονι Μπλίνκεν φάνηκε να αφήνει μισάνοιχτη την πόρτα σε ενδεχόμενες διαπραγματεύσεις για τα σύνορα της Ουκρανίας στο μέλλον, σπέβδοντας να προσθέσει ότι αυτό επαφίεται στους Ουκρανούς να αποφασίσουν για τα σύνορά τους. Και αυτό το είπε μιλώντας στο Κογκρέσο, έτσι, σε επιτροπή του Κογκρέσου. Είπε ότι οποιαδήποτε συμφωνία για ειρήνη με τη Ρωσία πρέπει να είναι δίκαιη και βιώσιμη, ότι θα σέβεται την ανεξαρτησία και την εδαφική ακεραιότητα της Ουκρανίας, αλλά το πώς αυτή θα οριστεί συγκεκριμένα επί του πεδίου, περιμένουμε να μας το πούν οι Ουκρανοί. Δηλαδή ποια θα είναι η εδαφική ακεραιότητα του μέλλοντος. Έτσι. Φάνηκε με αυτόν τον τρόπο να αναγνωρίζει το γεγονός ότι οι Ουκρανοί θα δυσκολευτούν να ανακαταλάβουν όλα τα εδάφη τους που έχει προσαρτήσει η Ρωσία, ειδικά τη Χερσόνησο της Κριμαίας. Νομίζω πως υπάρχουν περιοχές στην Κριμαία, στην Ουκρανία, τις οποίες οι Ουκρανοί είναι αποφασισμένοι να δώσουν μάχη για αυτές και πιθανόν υπάρχουν περιοχές που θα αποφασίσουν που πρέπει να προσπαθήσουν να ανακτήσουν με άλλα μέσα, είπε. Αυτά απαντώντας στο ρεπουμπλικάνο πολιτικό Chris Stewart, εάν δηλαδή ρώτησε ο Stewart τον Blinken, οι ΗΠΑ τάσσονται στο πλευρό του Ζελένσκι για την ανακατάληψη της Κριμαίας. Λοιπόν, ο επικεφαλής της Αμερικανικής διπλωματίας, που κρίνει σήμερα ότι δεν υπάρχουν οι απαιτούμενες προϋποθέσεις για να διεξαχθούν ειρηνευτικές διαπραγματεύσεις, επέμεινε στο ότι αυτές είναι οι αποφάσεις που πρέπει να πάρουν οι Ουκρανοί, καθώς αφορούν το πώς βλέπουν το μέλλον τους και το πώς αυτό θα μεταφραστεί σε όρους εθνικής κυριαρχίας, εδαφικής ακεραιότητας και ανεξαρτησίας. Αυτό που δεν θέλουμε για το καλό του κόσμου είναι αυτό να λυθεί κατά τρόπο που θα επιτρέψει οι Ρώσοι να αναδιαταχθούν, να επανεξοπλιστούν και να ξαναεπιτεθούν. Αυτό να το ξαναπούμε. Εμείς θέλουμε να λυθεί αυτό το πρόβλημα, αλλά στο τέλος, όταν λιβρεθεί η λύση, οι Ρώσοι να μην είναι σε θέση να αναδιαταχθούν, να επανεξοπλιστούν και να ξαναεπιτεθούν. Δηλαδή, η αιμορραγία να φτάσει μέχρι το σημείο που για καμιά 10-20 χρόνια να μην μπορούν να αναλάβουν τις δυνάμεις τους, να ξαναβρούν τις δυνάμεις τους και να αυτά. Πάντως δεν απάντησε καθαρά στο αν οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής είναι στο πλευρό της Ουκρανίας για την Κριμαία. Πάμε λοιπόν στο δεύτερο θέμα, να δούμε τι λέει η ρωσική πλευρά για τις καταστάσεις αυτές. Λοιπόν, η ρωσική πλευρά λέει είχαμε 2 παρεμβάσεις του Μετβέντεφ στο θέμα. Έκανε μιλώντας στα ρωσικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, είπε κάποια πράγματα, ακούστε. Ωφέλιμο είναι να ακούμε τι λέει ο ένας και τι λέει ο άλλος. Αλλιώς δεν έχουμε, πρέπει να δούμε πώς σκέφτονται. Ο πρώην πρόεδρος της Ρωσίας και νυν αναπληρωτής πρόεδρος του Ρωσικού Συμβουλίου Εθνικής Ασφάλειας, Δημήτρη Μετβέντεφ, εξέφρασε την νοσταλγία του για την ισορροπία του τρόμου που υπήρχε επί ψυχρού πολέμου, δηλαδή τότε που υπήρχε Σοβιετική Ένωση και Σύμφωνο της Βαρσοβίας και από τη μια μεριά και ΝΑΤΟ από την άλλη πλευρά. Και είπε ότι αν χρειαστεί ο ρωσικός στρατός θα φτάσει όχι μόνο στο Κίεβο, αλλά και στο Λβίβ που είναι κοντά στα σύνορα με την Πολωνία. Σε μια συνέντευξη που χαρακτηρίζεται από έντονη ρητορική, ο Μετβέντεφ είπε ότι στις μέρες μας η Σοβιετική Ένωση και ο κόσμος βρισκόταν σε ισορροπία όταν υπήρχε η Σοβιετική Ένωση. Τώρα τι στο διάολο γίνεται, είπε, χρησιμοποίησε αυτή την έκφραση. Για να υπερασπιστώ το Σοβιετικό κράτος, σε τελική ανάλυση, ολόκληρη η παγκόσμια ισορροπία δυνάμεων στηρίχθηκε σε αυτό και στην αντιπαράθεση μεταξύ του Συμφώνου της Βαρσοβίας και του ΝΑΤΟ. Και αυτό παρεμπιπτόντως δεν επέτρεψε την ανισορροπία της κατάστασης. Λοιπόν, εσείς μπορείτε να κατηγορείτε και το Σύμφωνο της Βαρσοβίας και τη Σοβιετική Ένωση όσο θέλετε. Και το ΝΑΤΟ αντίστοιχα. Αλλά ο κόσμος τότε βρισκόταν σε ισορροπία. Τώρα τι στο διάολο γίνεται, μπορείτε να μου πείτε. Τώρα, αναφερόμενος στον πόλεμο στην Ουκρανία, είπε ότι τίποτα δεν μπορεί να αποκλειστεί και αν χρειαστεί, οι Ρώσοι θα φτάσουν και στο Κίεβο ή στο Λβίβ για να εξολοθρεύσουμε αυτήν τη μόλυνση. Έτσι χαρακτήρισε το καθεστώς και την ιδεολογία που υπηρετεί το καθεστώς του Κιέβου. Τίποτα δεν μπορεί να αποκλειστεί εδώ. Εάν πρέπει να πάμε στο Κίεβο, τότε θα πάμε στο Κίεβο. Αν πρέπει να πάμε στο Λβίβ, τότε θα πάμε στο Λβίβ για να εξοντώσουμε αυτή τη μόλυνση.
Εν συνεχεία ισχυρίστηκε ότι είναι λάθος να λέμε ότι ο Αμερικανικός στρατός είναι ο πρώτος στον κόσμο και η Ρωσία είναι δεύτερη. Και αυτό το εξήγησε ως εξής: μη μετράτε, λέει, το τι έχει ο ένας και τι έχει ο άλλος. Το θέμα είναι ότι αν πάμε μεταξύ μας σε πόλεμο, δεν θα υπάρχει νικητής. Άρα ποιος είναι πρώτος, ποιος είναι δεύτερος. Εννοώντας το πυρηνικό ολοκαύτωμα. Τι είναι η νικητής, αφού δεν θα πάρεις ούτε εσύ, ούτε ο άλλος, ούτε εμείς κανένας. Καταστραφεί η ανθρωπότητα. Λοιπόν, επίσης εξέφρασε παράπονα για τη λειτουργία του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών και λέει: ελπίζω να μην έχει το τέλος της κοινωνίας των εθνών. Είπε και άλλα πράγματα για ο ίδιος ο Μετβέντεφ. Η Μόσχα θέλει να δημιουργήσει αποστρατιωτικοποιημένες ζώνες μέσα στην Ουκρανία γύρω από τις περιοχές που έχει προσαρτήσει, δήλωσε ο πρώην πρόεδρος της Ρωσίας και νυν αντιπρόεδρος Μετβέντεφ. Η Ρωσία δήλωσε για τις αποστρατιωτικοποιημένες ζώνες είναι αυτό το σχέδιο. Αν θυμάστε, υπήρχε ένας χάρτης που κυκλοφόρησε, η Ρωσία να κρατήσει όλα τα εδάφη που έχει σήμερα και όλα τα υπόλοιπα εδάφη μέχρι το ρου του Δνήπερου ποταμού να είναι αποστρατικοποιημένα. Δηλαδή και αυτά θα ρωσικά, αφού δεν θα έχουν στρατό, τα ξέρουν τα κόλπα τα τουρκικά, έτσι. Και είπε ότι αν δεν γίνουν αυτές οι ζώνες, τότε μπορούμε να πάμε και σε βαθύτερα μέσα στην... Εδώ έχουμε να πούμε ότι ναι, ότι ο στόχος της Δύσης και της Ευρώπης είναι μετά τον πόλεμο, αυτά τα οπλικά συστήματα που τα δίνουν για μετά τον πόλεμο, να δημιουργηθεί ένας ισχυρός, εκπαιδευμένος και εμπειροπόλεμος, γιατί κανένας στην Ευρώπη δεν έχει πολεμήσει, ούτε εμείς φυσικά, εμπειροπόλεμος Ουκρανικός στρατός, ο οποίος θα διασφαλίζει και την άμυνα της Ευρώπης σε ό,τι αφορά την Ουκρανία. Δηλαδή δεν θα επιτρέπει να διέλθουν ρωσικά στρατεύματα, αν το σκεφτεί κάποιος Ρώσος, να διέλθουν από τα εδάφη της Ουκρανίας να χτυπήσουν την Ευρώπη, γιατί θα υπάρχει ο Ουκρανικός στρατός εξοπλισμένος από την Ευρώπη και την Αμερική. Εκπαιδευμένος από την Ευρώπη και από την Αμερική, εμπειροπόλεμος από τον πόλεμο, άρα όντως υπάρχει μια λογική και ίσως αυτή θέλει να αντικρούσει ο Μετβέντεφ και λέει για αποστατικοποιημένες περιοχές. Τώρα, και ο Λαυρόφ έκανε δήλωση για την Ουκρανία. Καμία χώρα δεν προστατεύεται αυτή τη στιγμή από τις επιδρομές των ΗΠΑ και των συμμάχων τους, δήλωσε ο Ρώσος Υπουργός Εξωτερικών Λαυρόφ σε άρθρο του για το περιοδικό Ρασβεντίκ. Γενικά, κανείς σήμερα δεν είναι ασφαλής από εχθρικές επιδρομές των Αμερικανών και των συμμάχων τους στο ΝΑΤΟ, είπε, λέγοντας ότι εκτός από τη Ρωσία, πολλές χώρες απειλούνται και εκβιάζονται επί του παρόντος. Σύμφωνα με τον Ρώσο Υπουργό Εξωτερικών, η κατάσταση μέσα και γύρω από την Ουκρανία δεν είναι παρά μια εκδήλωση μιας μεγάλης κλίμακας σύγκρουσης που περιλαμβάνει προσπάθειες από μια μικρή ομάδα δυτικών χωρών που επιδιώκουν την παγκόσμια κυριαρχία και την ανατροπή της εγγενούς ανάδυσης μιας πολυπολικής αρχιτεκτονικής. Είναι, επαναλαμβάνω, είναι το ζουμί της ιδεολογίας αυτή τη στιγμή στη Ρωσία. Ότι θέλει η Ρωσία να οδηγηθεί ο κόσμος σε ένα άλλο πολυπολικό σχήμα, πολυπολική αρχιτεκτονική, και εδώ λέει ότι η Αμερικανή θέλει να κρατήσει μονοπολικό σύστημα, να είναι αυτή η απόλυτη κυρίαρχος. Έχουν θέσει ένα στρατηγικό καθήκον να αποτρέψουν συνολικά την Κίνα, είπε ο Λαυρόφ. Κατέκρινε επίσης τη βίαιη παρέμβαση της Δύσης στις εσωτερικές υποθέσεις κυρίαρχων εθνών, συμπεριλαμβανομένης της Λευκορωσίας, και καταδίκασε τον πολυετή οικονομικό αποκλεισμό της Κούβας. Ενώ ενεργούν σύμφωνα με τις χειρότερες απικιακές παραδόσεις, οι Αμερικανοί και οι υποστηρικτές τους προσπαθούν να χωρίσουν τον κόσμο σε δημοκρατίες και αυταρχικά καθεστώτα. Κατηγόρησε επίσης τον επικεφαλής διπλωματίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Τζοζέπ Μπορέλ, για τη ρατσιστική δήλωσή του ότι η Ευρώπη είναι κήπος και ο υπόλοιπος κόσμος είναι ζούγκλα. Λοιπόν, τώρα πάλι από ρωσικές πηγές, γιατί το ζήτησαν και να λέτε, λέει, και τι λένε και οι ρωσικές πηγές. Τώρα, ο διοικητής της Βάγνερ δηλώνει ότι έχουν συγκεντρώσει 200.000 εφεδρείες οι Ουκρανοί για τη μεγάλη ιερνή αντεπίθεση και ότι θα αντεπιθεθούν, και λέει ότι έχουν συγκεντρώσει 80.000
στο Μπαχμούτ, 80.000 Ουκρανοί στρατιώτες για να κάνουν αντεπίθεση στο Μπαχμούτ. Κατέχουμε, λέει, αυτή τη στιγμή εμείς οι Ρώσοι, λέει, το 70-75% της πόλης. Εν πάση περιπτώσει είναι ένα θέμα, αυτά, δεν έχουμε να πούμε τίποτα άλλο για αυτό το θέμα, ναι. Εδώ έχω και κάποια άλλα που... Για τον Μπαχμούτ μιλάει ένας αξιωματικός εκεί, ο Ρώσος. Ο έλεγχος του Μπαχμούτ από τις ρωσικές δυνάμεις θα διευκολύνει την απελευθέρωση της Αντβέιβκα, όπου ο Ουκρανικός στρατός βομβαρδίζει τον Ντονέτσκ, τη Μακέευκα και την Γιασινοβάταγια και τη γύρω περιοχή. Δήλωσε χθες Πέμπτη ένας στρατιωτικός εμπειρογνώμονας του Λουγκάνσκ, ο συνταγματάρχης Βιτάλη Κισέλεφ. Εάν πέσει το Μπαχμούτ, θα ακολουθήσει η Αντβέευκα, κάτι που θα διευκολύνει τις δυνάμεις μας να νικήσουν τον εχθρό στην περιοχή, είπε στο Channel One. Ο Κισέλεφ πρόσθεσε ότι η κατάσταση γύρω από τον Μπαχμούτ δυσμενής για τα ουκρανικά στρατεύματα, χωρίς πιθανότητες αντεπίθεσης σε αυτήν την πόλη. Το Μπαχμούτ, όπου βρίσκεται το ελεγχόμενο από το Κίεβο τμήμα του Ντονέτσκ, είναι ένας σημαντικός κόμβος μεταφορών για παράδοση προμηθειών στην Ουκρανική ομάδα στρατευμάτων του Ντομπάς. Αυτά από εκεί. Υπάρχουν πάλι αναφορές για το απεμπλουτισμένο ουράνιο. Εντάξει, τις έχουμε πει αυτές. Η Ουγγαρία είπε ότι δεν θα προχωρήσουμε σε σύλληψη του Πούτιν αν έρθει στο έδαφος μας, διότι δεν υπάρχει σχετική εσωτερική νομοθεσία. Υπάρχει, λέει, είναι παγωμένη η κατάσταση στο Βουγλεντάρ, εκεί που κάποια στιγμή είχαν πάει μέσα στην πόλη, ξαναγύρισαν, δέχτηκαν επίθεση με μη επανδρομένα αεροσκάφη οι Ρώσοι. Στη συνέχεια πήγαν να κάνουν υπερκαιρωτικό ελιγμό, ξαναγύρισαν πίσω. Υπάρχει παγωμένη κατάσταση. Μια Ολλανδική πηγή, Oryx λέγεται, λέει στις 22 Μαρτίου ότι οι ρωσικές δυνάμεις έχασαν 57 τάγκς TAF-90 από την αρχή του πολέμου, 448 άρματα TAF-80, 1025 TAF-72, 53 TAF-64 και 73 TAF-62. Και γράφεται, και το Forbes το έγραψε, αλλά και άλλου το είδα, ότι έχουν βγάλει άρματα που τα είχαν σε αποθήκευση, TAF-55, τα φόρτωσαν σε τρένα και τα οδηγούν στο μέτωπο για να αντιμετωπίσουν πιθανόν την αντεπίθεση. Επίσης οι Ρώσοι επιχειρούν να καταλάβουν την πόλη Κουπιάνσκ, που βρίσκεται βόρεια στο Χάρκοβο δηλαδή. 4 ενεργά μέτωπα υπάρχουν αυτή τη στιγμή, Κουπιάνσκ, Κρεμίνα, Μπαχμούτ και Αντβέευκα. Λοιπόν, αυτά είναι τα επιχειρησιακά. Να πάμε στο επόμενο θέμα μας. Το Κίεβο λέει ότι τελικώς δεν έχει καθοριστεί συνομιλία του Ζελένσκι με τον Σι Τζίνπινγκ. Ο Μιχαήλο Ποντόλιακ, ο οποίος είναι σύμβουλος του Ζελένσκι, έκανε δηλώσεις για το θέμα, και αυτό οφείλεται στο γεγονός ότι η Κίνα δεν έχει αποφασίσει τι θέση θα πάρει. Λέει ο Ποντόλιακ, που αυτός είναι η φωνή του Ζελένσκι. Οπότε υπάρχει μια εκκρεμότητα εκεί. Λέει, η Κίνα δεν έχει βρει ακόμα τη νέα της πολιτική θέση. Δηλαδή, αν θέλει να αναλάβει το ζήτημα της διευθέτησης μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας, ή θα παραμείνει προσεκτικά στην άκρη. Όπως το καταλαβαίνω, η Κίνα δεν το έχει αποφασίσει ακόμη, δήλωσε σε τηλεοπτικό κανάλι. Ο Ποντόλιακ διευκρίνησε ότι η συνομιλία μεταξύ Ζελένσκι και Σι είναι ακόμα στα σχέδια και ότι πρόκειται για μια ιδέα της ουκρανικής πλευράς. Ο Σι ολοκλήρωσε την Τετάρτη την τριήμερη επίσκεψή του στη Μόσχα, αποφεύγοντας γενικώς να κάνει δηλώσεις σχετικά με τη ρωσική επίθεση στην Ουκρανία. Όπως σημείωσε ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ, ο Σι και ο Πούτιν μεταξύ άλλων συζήτησαν ένα ειρηνευτικό σχέδιο για μια διευθέτηση στην Ουκρανία που είχε προταθεί προηγουμένως από το Πεκίνο και αναφέρεται μάλλον στην πρόταση με τα 12 σημεία. Η πρωτοβουλία αποτελείται από 12 σημεία και περιλαμβάνει εκκλήσεις για κατάπαυση του πυρός, σεβασμό νόμιμων συμφερόντων όλων των χωρών στον τομέα της ασφάλειας και επίλυση της ανθρωπιστικής κρίσης. Σύμφωνα με τον Πούτιν, πολλές ιδέες από το κινέζικο ειρηνευτικό σχέδιο μπορούν να ληφθούν ως βάση για μια διευθέτηση όταν είναι έτοιμη γι' αυτό στη Δύση και στο Κίεβο.
Οι ουκρανικές αρχές από την πλευρά τους δήλωσαν ότι οι προτάσεις του Πεκίνου αποτελούν γενικές αρχές χωρίς να έχουν συγκεκριμένες και καλά μελετημένες υλικοτεχνικές λύσεις. Λοιπόν, πάλι με την Κίνα είμαστε. Συγγνώμη, πήραμε ένα μικρό κρεματάκι, θα το ξεπεράσουμε. Είπαμε ότι το αντιτορπιλικό το αμερικανικό Μίλνιους έπλεε σε διεθνή ύδατα με βάση τις Ηνωμένες Πολιτείες, τα οποία όμως είναι εθνικά ύδατα σε κάποια νησάκια που διεκδικούν οι Κινέζοι στη νότια Συνική θάλασσα. Χθες είπαν ότι εμείς το διώξαμε το αντιτορπιλικό, οι Αμερικανοί το διέψευσαν. Σήμερα για δεύτερη μέρα επανήλθε η Κίνα. Το Υπουργείο Άμυνας της Κίνας ανακοίνωσε σήμερα για δεύτερη συνεχόμενη μέρα ότι έθεσε υπό επιτήρηση και κατόπιν ανάγκασε να φύγει το πυραυλοφόρο αντιτορπιλικό Μίλνιους, καταγγέλλοντας πως παρισέφρισε στα κινέζικα χωρικά ύδατα κοντά στα νησιά Παρασέλ. Γι' αυτό χθες είπα πόσο μακριά είναι τα 12 μίλια, τελικά είναι τα νησιά Παρασέλ, τα οποία τα έχει καταλάβει η Κίνα, είναι μεγάλο θέμα εκεί, κάνει κάτι ανάλογο που κάνει και η Τουρκία η Κίνα, αλλά εν πάση περιπτώσει λέει ότι είναι δικά μου εδώ και έδιωξε τους Αμερικανούς. Απαιτούμε στεναρά οι ΗΠΑ να σταματήσουν αμέσως αυτές τις προκλητικές ενέργειες, σε διαφορετική περίπτωση θα υποστούν τις σοβαρές συνέπειες απρόβλεπτων συμβάντων. Τόνισε ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας της Κίνας σε δελτίο τύπου που δημοσιοποίησε. Αυτή η απειλή, έτσι. Σου λέει θα σας βυθίσουμε ή θα σας χτυπήσουμε. Το Αμερικανικό πολεμικό ναυτικό από την πλευρά του επανέλαβε ότι το σκάφος ασκούσε το δικαίωμά του στην ελευθερία της ναυσιπλοείας σε διεθνή ύδατα. Οι παράνομες και σαρωτικές διεκδικήσεις της Κίνας στη νότια Συνική θάλασσα εγείρουν σοβαρή απειλή για την ελευθερία των θαλασσών, συμπεριλαμβανομένων των ελευθεριών της ναυσιπλοείας και της υπέρπτυσης, για το ελεύθερο και ανεμπόδιστο εμπόριο και για την ελευθερία των οικονομικών ευκαιριών για τις χώρες που βρέχονται από τη νότια Συνική θάλασσα, ανέφερε ο 7ος στόλος σε γραπτή ανακοίνωσή του που έλαβε το πρακτορείο ειδήσεων Reuters μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Αμερικανικές δυνάμεις επιχειρούν καθημερινά στη νότια Συνική θάλασσα, πρόσθεσε το πολεμικό ναυτικό των ΗΠΑ. Είναι η δεύτερη συνεχόμενη ημέρα αναμέτρησης και αντεκκλήσεων ανάμεσα στις δύο μεγάλες δυνάμεις, η ένταση στη σχέση των οποίων δεν σταματά να ανεβαίνει. Η Κίνα προβάλλει διεκδικήσεις στο μεγαλύτερο μέρος της νότιας Συνικής θάλασσας, ακόμα και μέσα στις αποκλειστικές οικονομικές ζώνες άλλων κρατών, όπως κυρίως των Φιλιππίνων. Από τη νότια Συνική θάλασσα διέρχονται με πλοία κάθε χρόνο εμπορεύματα αξίας $3 εκατομμυρίων. Λοιπόν, αυτά. Η Κίνα, όπως βλέπετε, πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας, που είναι μια ενέργεια, εντάξει, από ότι επισκέφτηκα την Σουηδία και ρώτησα εκεί και είδα και τους διπλωμάτες μας και Έλληνες που ξέρουν, είναι πολλά χρόνια εκεί, ξέρουν την πραγματικότητα, μου είπαν ότι ναι, υπάρχουν 4 σκανδιναβικές χώρες, Φινλανδία, Σουηδία, Νορβηγία και Δανία. Όμως έχουν πολύ μεγάλες διαφορές μεταξύ τους, πολύ μεγάλες διαφορές οι λαοί μεταξύ τους. Παρ' όλα αυτά όμως, αυτές τις διαφορές τις ξεπέρασαν και αποφάσισαν οι 4 αρχηγοί των γενικών επιτελείων των χωρών, ή μάλλον οι αρχηγοί των γενικών επιτελείων των 4 χωρών, αποφάσισαν να ενώσουν τις πολεμικές τους αεροπορίες. Είναι μια κίνηση πραγματικά πολύ φιλόδοξη. Σκεφτείτε να μπορούσαμε εμείς να ενώσουμε, που έχουμε διαφορές με την Ιταλία, να ενώσουμε πολεμικές αεροπορίες και πολεμικό ναυτικό Ελλάδα και Ιταλία. Θα γινόμασταν κυρίαρχη δύναμη στην Μεσόγειο, κυρίαρχη δύναμη στη Βόρεια Αφρική, κυρίαρχη δύναμη στην Νότιο-Ανατολική Ευρώπη. Σκεφτείτε, υπερδύναμη θα γινόμασταν. Αυτά για όσους λένε, αναρωτιούνται γιατί μίλησα για μια συνομοσπονδία Ελλάδας, Ιταλίας και Αλβανίας. Έχει άλλα πράγματα από πίσω. Λοιπόν, πάμε πολύ γρήγορα να δούμε για αυτό το θέμα. Οι διοικητές της πολεμικής αεροπορίας Φιλανδίας, Σουηδίας, Νορβηγίας και Δανίας υπέγραψαν την Πέμπτη μια μεγάλη σημασία συμφωνία. Η συμφωνία περιλαμβάνει κοινή εκπαίδευση με κοινό μηχανισμό στήριξης, επιμελητία και προγραμματισμό της κοινής σκανδιναβικής πολεμικής αεροπορίας.
Με μια συνδυασμένη δύναμη, οι 4 χώρες θα έχουν συνολικά περίπου 250 σύγχρονα μαχητικά αεροσκάφη, εμείς έχουμε πιο πολλά, έτσι. Αυτός ο αριθμός είναι περίπου στο ίδιο επίπεδο με ευρωπαϊκές υπερδυνάμεις όπως η Γαλλία και η Μεγάλη Βρετανία. Υπό αυτή την έννοια και εμείς υπερδύναμοι είμαστε. Πραγματικά. Συνολικά 143 αεροσκάφη 5ης γενιάς στις σκανδιναβικές χώρες είναι σημαντικά για τα ευρωπαϊκά πρότυπα. Εδώ υπερέχουν. Επιπλέον, οι Σουηδοί θα τοποθετήσουν σταδιακά 60 νέα αεροσκάφη Gripen E και θα διατηρήσουν 60 εξυγχρονισμένες εκδόσεις του μαχητικού Gripen CD. Μία αεροπορία αυτού του διαμετρήματος θα έχει ισχυρό αποτρεπτικό αποτέλεσμα κατά της Ρωσίας σε ολόκληρη τη σκανδιναβική περιοχή, σύμφωνα με ειδικούς που μελέτησαν το θέμα. Αυτή θα είναι μια τεράστια δύναμη που θα λειτουργεί αποτρεπτικά σε οποιονδήποτε επιτιθέμενο και θα προσφέρει ασφάλεια στον πληθυσμό όλων των Σκανδιναβών. Βλέπουμε προφανώς ότι η Ρωσία έχει τη βούληση και την ικανότητα να χρησιμοποιήσει στρατιωτική δύναμη εναντίον των γειτονικών της κρατών. Ως στενοί γείτονες με τη Ρωσία, είναι επομένως σημαντικό να οικοδομήσουμε μια συνδυασμένη ικανότητα που είναι στην πραγματικότητα ένας εισβολέας που η Ρωσία πρέπει να λάβει υπόψη στους υπολογισμούς της, είπε ο υποπτέραρχος Ρόλφ Φόλαντ σε μια εφημερίδα, στην Aftenposten. Η συνεργασία πρόκειται να ξεκινήσει το συντομότερο δυνατό και να ολοκληρωθεί το χειμώνα του 2024 σε σχέση με το Nordic Response 2024, ένα σκανδιναβικό μοντέλο των επαναλαμβανόμενων ασκήσεων ψυχρής αντίδρασης του ΝΑΤΟ. Σημαντικό νομίζω, μακάρι να μπορούσαμε και εμείς να κάνουμε τέτοια πράγματα. Λοιπόν, πάμε. Οι δυνάμεις της Ιρανικής πολιτοφυλακής που δρούν μέσα στη Συρία, το έχουμε πει, μπορεί η Ρωσία να προσφέρει σημαντική στήριξη και στρατηγική και πολιτική στον Άσαντ, όμως στο πεδίο αυτοί οι οποίοι βοηθούν τον Συριακό στρατό είναι οι πολιτοφυλακές του Ιράν. Εν προκειμένου υπάρχει, όπως βλέπετε εκεί που φεύγει ο Εφράτης ποταμός για να μπει μέσα στο έδαφος του Ιράκ, εκεί υπάρχει μια πόλη που λέγεται Αλ-Μπουκαμάλ και η ευρύτερη περιοχή λέγεται έρημος του Αλ-Μαγιαντίν. Εκεί είναι η καρδιά της αντίστασης, θα έλεγα. Εκεί έχουν πάει οι Ιρανοί, θέλουν να ελέγχουν αυτή την περιοχή γιατί από εκεί περνάει ο δρόμος που ενώνει Τεχεράνη, Βαγδάτη, Δαμασκό. Έχουν πολιτοφυλακές εκεί και από εκεί πιθανότατα κάνουν επιθέσεις εναντίον των Αμερικανών που βρίσκονται στην ανατολική πλευρά του Εφράτη. Προχθές λοιπόν από μια τέτοια επίθεση σκοτώθηκε ένας Αμερικανός υπεργολάβος πολίτης, όχι στρατιωτικός, και τραυματίστηκαν άλλοι 3. Και στη συνέχεια είχαμε απάντηση των Αμερικανών, χτύπησαν και στην Τερεζόρ και στο Αλ-Μπουκαμάλ και νομίζω ότι είχε 7 ή 8 νεκρούς Ιρανούς πολιτοφύλακες. Τέλος πάντων, είναι ένα θέμα που είναι σε εξέλιξη, αξίζει τον κόπο να το παρακολουθούμε. Να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα μας, που είναι η αντίδραση της Τουρκίας. Λοιπόν, η Τουρκία, όπως είπαμε και χθες, ο Μενέντες, να επαναλάβουμε τι ακριβώς είπε, έτσι. Να δούμε λίγο για να δούμε πώς αντέδρασε η Τουρκία. Έχει το... Για άλλη μια φορά, ο Αμερικανός γερουσιαστής Ρόμπερτ Μενέντες με έντονο και κατηγορηματικό τρόπο υπενθύμησε ποια είναι η κατοχική Τουρκία και τι κάνει όχι μόνο στην Κύπρο αλλά και σε άλλες γειτονικές χώρες. Τι πράττει σε σχέση με τη Ρωσία. Χωρίς περιστροφές και μισόλογα, ο γερουσιαστής μιλά ευθέως και επί της ουσίας, επί πραγματικών γεγονότων και ενεργειών που γίνονται από το καθεστώς Ερντογάν. Στη διάρκεια της κατάθεσης ενώπιον της Επιτροπής Εξωτερικών Σχέσεων της Γερουσίας του προϋπολογισμού του 2024 για το Υπουργείο Εξωτερικών, από τον αρχηγό του State Department Άντονι Μπλίνκεν, ο γερουσιαστής Μενέντες ανέφερε ότι δεν πιστεύω ότι η Τουρκία αξίζει να αγοράσει τα F-16. Ο Ρόμπερτ Μενέντες απίφθινε στον Αμερικανό υπέξ μια σειρά ερωτήσεων. Συγκεκριμένα τον ρώτησε, το είπαμε και χθες, να το πούμε και σήμερα, αξίζει τον κόπο. Πώς αποκαλείται μια χώρα που παραβιάζει τον εναέριο χώρο και τα χωρικά ύδατα μιας άλλης χώρας χωρίς προηγούμενη πρόκληση, που κάνει ασκήσεις στην αποκλειστική οικονομική ζώνη μιας άλλης χώρας,
που αγοράζει ρωσικό στρατιωτικό εξοπλισμό κατά παράβαση του δικαίου των ΗΠΑ, που έχει περισσότερους δικηγόρους και δημοσιογράφους στη φυλακή από σχεδόν οποιαδήποτε άλλη χώρα και φυλακίζει τον κύριο πολιτικό του αντίπαλο πριν τις εκλογές, που επιδιώκει με τη βία να εμποδίσει τα δικαιώματα μιας χώρας μέλους της Ευρωπαϊκής Ένωσης για να ερευνήσει την υφαλοκρηπίδα της, που δεν έχει προχωρήσει μόνο στις κυρώσεις της Ευρωπαϊκής, που όχι μόνο δεν έχει προχωρήσει σε κυρώσεις κατά της Ρωσίας, αλλά έχει εξάγει αγαθά αξίας 800 εκατομμυρίων δολαρίων στη Ρωσία, είπε κι άλλα. Αναφέρθηκε χωρίς να σκεφτεί πως μπορεί να χαλάσει το καλό κλίμα που υπάρχει, όπως υποστηρίζεται μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας, στη συνέχιση της παράνομης κατοχής εδαφών της Κυπριακής Δημοκρατίας και την παρουσία κατοχικών στρατευμάτων στην Κύπρο. Ο Άντονι Μπλίνκεν, ο οποίος προσπάθησε να αποφύγει την ουσία των όσων ρώτησε ο Μενέντες, ανέφερε ότι οι ΗΠΑ και η Δύση έχουν να κάνουν με έναν προβληματικό, κατά άλλους προκλητικό σύμμαχο που είναι η Τουρκία. Απαντούσε στα όσα περιέγραψε ο Μενέντες χωρίς αρχικά να κατονομάζει την Τουρκία. Την κατονόμασε μετά την απάντηση του κυρίου Μπλίνκεν, σημειώνοντας και την αναφορά του για τα F-16. Οι παρεμβάσεις Μενέντες δεν είναι μόνο εύστοχες, αλλά και επί της ουσίας. Αναφέρεται στην κατοχική δύναμη με τρόπο που κανένας άλλος δεν το πράττει. Δεν έχει αναστολές να το πράξει. Και το πράττει αναδεικνύοντας την τουρκική παραβατικότητα, την κατοχή εδαφών της Κύπρου και γενικά τη συμπεριφορά της Άγκυρας. Τα όσα αναφέρει ο Αμερικανός γερουσιαστής θα πρέπει να αποτελούν βασικό αφήγημα και να διδάξουν τους πολιτικούς στη Λευκοσία και στην Αθήνα. Λοιπόν, πόνισε πολύ αυτή η αναφορά του Μενέντες. Ξέρετε, δεν είναι λίγο μέσα στο Κογκρέσο να απευθύνεται ο πρόεδρος της Επιτροπής Εξωτερικών Υποθέσεων στον Υπουργό Εξωτερικών και να τον βομβαρδίζει, να τον υποχρεώνει δηλαδή να πάρει θέση. Και τι είπε ο Μπλίνκεν? Ναι, αξίζει να πάρει τα F-16 υπό τον όρο ότι δεν θα τα χρησιμοποιεί εναντίον της Κύπρου και της Ελλάδας. Είναι μόνο που το είπε ο Μπλίνκεν, πραγματικά φτάνει. Θα δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Τώρα, ο Φαχρετίν Αλτούν, ο πορτ-παρόλ του Ερντογάν, συγγνώμη για το γαλλικό, κάθισε και απάντησε λέξη προς λέξη σε αυτά που είπε ο Μενέντες. Δεν θα πούμε τι είπε, γιατί πραγματικά είναι ανοησίες, αλλά έχει σημασία αν θέλει κάποιος να δει και την οτροπία της Τουρκίας. Εγώ δεν θέλω να τα αναφέρω πάντως εδώ. Είπε διάφορες ανοησίες, επαναλαμβάνω, για να δικαιολογήσει τα αδικαιολόγητα. Πάντως τους πόνισε τους Τούρκους πάρα πολύ. Να πάμε τώρα στο επόμενο θέμα. Ξέρετε, είχαμε στη Σύνοδο Κορυφής είχαμε πάλι πρόβλημα με την Γερμανία, η οποία προσπάθησε να επιβάλλει τη δικιά της ατζέντα και στο τέλος τα πέτυχε. Να πούμε δύο λόγια μόνο, γιατί δεν έχουμε και χρόνο. Υποτίθεται ότι στη Σύνοδο Κορυφής της Βρυξέλλες η συζήτηση των 27 ηγετών της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα εστιαζόταν στα στρατηγικά ζητήματα για το μέλλον της Ευρώπης. Πώς μπορεί η Ευρώπη να εξασφαλίσει την ευημερία της στο μέλλον λόγω του συνεχιζόμενου πολέμου στην Ουκρανία, λόγω της κλιματικής κρίσης, των διαταραγμένων παγκόσμιων αλυσίδων εφοδιασμού, της γύρανσης του πληθυσμού, της έλλειψης εξειδικευμένου προσωπικού, της ανεμικής ανάπτυξης και το αυξανόμενο χάσμα μεταξύ της Κίνας και των Ηνωμένων Πολιτειών σε όλες σχεδόν τις μελλοντικές τεχνολογίες. Οι αρχηγοί κρατών και κυβερνήσεων θα έπρεπε να είχαν εξετάσει λεπτομερώς αυτά τα θεμελιώδη στρατηγικά ζητήματα, γιατί αφορούν την Ευρώπη, αφορούν το μέλλον της Ευρώπης. Ακόμη και ο Γενικός Γραμματέας του ΟΗΕ, Γκουτιέρες, είχε έρθει από τη Νέα Υόρκη για να συζητήσει με τους Ευρωπαίους ηγέτες την εύθραστη κατάσταση στον κόσμο, ειδικά στις φτωχότερες χώρες. Δυστυχώς όμως δεν έγινε τίποτα από όλα αυτά. Η Σύνοδος επισκιάστηκε για άλλη μια φορά από την εγωιστική πολιτική του Βερολίνου και την αγωνία για τη γερμανική αυτοκινητοβιομηχανία και τους κινητήρες εσωτερικής καύσης, γιατί υπάρχει ένα θέμα να πάμε μόνο στα ηλεκτρικά. Ο Σόλτς άσκησε πίεση για να αλλάξει συμφωνία που από τα τέλη του Οκτωβρίου του 2022 έχει καταλήξει η Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι από το 2035 και μετά δεν θα επιτρέπεται να ταξινομούνται νέα αυτοκίνητα βενζίνης ή δίζελ στην Ένωση. Με την απογόρευση των κινητήρων εσωτερικής καύσης, η Ευρωπαϊκή Ένωση εστιάζει σε μεγάλο βαθμό στην ηλεκτροκίνηση. Δεν είναι ακόμα σαφές εάν και πώς τα αυτοκίνητα που κινούνται με κλιματικά ουδέτερα συνθετικά καύσιμα, τα λεγόμενα ηλεκτρικά καύσιμα,
μπορεί να συνεχίσουν να ταξινομούνται μετά το 2035. Το Υπουργείο Μεταφορών της Γερμανίας απέρριψε επισήμως την τελευταία προσπάθεια της Επιτροπής να συμβιβαστεί στη μάχη. Η Γερμανία δήλωσε ότι θα συνεχίσει να μπλοκάρει τα μέτρα του 2035, εκτός αν ο πρόεδρος της Κομισιόν, η πρόεδρος της Κομισιόν, Der Leyen, ή ο επικεφαλής της Πράσινης Συμφωνίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Franz Timmermans, υπογράψαν ένα σχέδιο δήλωσης που συντάχθηκε από το Βερολίνο, το οποίο εγγυάται ότι οι Βρυξέλλες θα εξασφαλίσουν ένα μέρος για τα ηλεκτρικά καύσιμα πριν το φθινόπωρο. Λοιπόν, όπως φαίνεται, ο κανονισμός για στόχους διοξειδίου του άνθρακος για τα αυτοκίνητα πρόκειται συνέχεια να αναθεωρηθεί. Τέλος πάντων, σημασία έχει ότι, για να μην τρώμε χρόνο, ότι η Γερμανία επέβαλε πάλι τα δικά της θέματα και δεν ασχολήθηκαν οι ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τα στρατηγικά ζητήματα που ανέφερα στην αρχή. Πάμε τώρα στον Ερντογάν, το φίλο μας. Λοιπόν, να διαβάσουμε, εντάξει, τώρα έρχονται στην Τουρκία και 80 εκατομμύρια, υπάρχουν και πολλές εταιρείες δημοσκοπήσεων. Να αναφέρομαι δύο, μία που απηχεί τις απόψεις του Ερντογάν, δημοσκόπηση, έχουμε και τέτοια, και οι άλλοι της άλλης πλευράς. Υπάρχει εταιρεία Optimar, η οποία δημοσίευσε μία δημοσκόπηση που έγινε για την εφημερίδα Χουριέτ. Λέει λοιπόν, αυτή έγινε από 13 με 18 Μαρτίου, 2.000 ψηφοφόροι, και λέει το εξής, ότι καταρχάς ο Ερντογάν παίρνει 47,4% και 45,3% παίρνει ο Κιλισδάρογλου. 47,4% σε λίγο μπορεί να βγει για την πρώτη Κυριακή. Και δίνει σε έναν άκυρο που υπάρχει εκεί, ο οποίος λέει του αρέσουν και πολύ και οι μπύρες, είναι ο Μουαρέ Μιντζέ, Σμυρνιός είναι, προέρχεται από το κόμμα του Κιλισδάρογλου, αυτονομήθηκε, πήγε να κάνει δικό του κόμμα, πρέπει να το ταχώνει και ο Ερντογάν, και τον δίνει 6,5%, ανύπαρκτος είναι. Και λέει ότι αν ο Ιντζέ πάει με τον Ερντογάν μπορεί να βγει από την πρώτη Κυριακή. Αν πάει με τον Κιλισδάρογλου θα βγει ο Κιλισδάρογλου. Άρα 47,4 ο Ερντογάν, 45,3 ο Κιλισδάρογλου, 6,5 ο Μουαρέ Μιντζέ. Τώρα, όσον αφορά τα κόμματα, τι παίρνουν. Η παράταξη του Ερντογάν παίρνει 38,4. 25,9 παίρνει ο Κιλισδάρογλου, το ΧΑΝΤΕΠΕ παίρνει 9,5 και το Καλό Κόμμα παίρνει 7,8%. Το κόμμα του Μπαξελή παίρνει 7,7. Πάντως με 8 και 38 πάει 46-47. Ερντογάν μπορεί να κερδίσει και την πλειοψηφία στη Βουλή αν πάρει από εδώ και από εκεί διάφορους. Με βάση την δημοσκόπηση που δημοσιεύτηκε στην φιλοκυβερνητική Χουριέτ. Πάμε τώρα στη δημοσκόπηση της Αξόη Αραστηρμά. Με αυτή λέει, έγινε σε 26 νομούς, ρωτήθηκαν 1537 άτομα, ολοκληρώθηκε χθες και με βάση αυτή παίρνει ο Κιλισδάρογλου 56,8%, στην προηγούμενη μέτρηση που έγινε αρχές Μαρτίου έπαιρνε 55,6%, δηλαδή έχει 1,2 αύξηση, και ο Ερντογάν παίρνει 43,2%, ενώ πριν από 15 μέρες έπαιρνε 44,4%. 1,2 μείωση ο Ερντογάν. Όσον αφορά τα κόμματα, το ΑΚΠ παίρνει 31,9, ενώ είχε 31 στην έρευνα της 11ης Μαρτίου. Το Ρεπουμπλικανικό Κόμμα παίρνει 27,8, ενώ είχε 28,4 στις 11 Μαρτίου. Το Καλό Κόμμα παίρνει 11,4, ενώ είχε 12. Το ΧΑΝΤΕΠΕ, το κουρδικό, παίρνει 10,3, 10,3 είχε και τις 11 Μαρτίου. Το ΜΕΧΑΠΕ παίρνει 6,9, 7,2 είχε τις 11 Μαρτίου, και τα υπόλοιπα είναι τα κόμματα τα μικρά. Αυτά λοιπόν και με τον Ερντογάν. Ακόμα δεν έχει κρυθεί το παιχνίδι. Φαίνεται ότι ναι, υπάρχει ένας μεγάλος ενθουσιασμός, ιδιαίτερα μετά την απόφαση των Κούρδων να μην υποδείξουν δικό τους υποψήφιο. Όντως ο αέρας έχει γυρίσει υπέρ του Κιλισδάρογλου, αλλά το παιχνίδι δεν έχει τελειώσει ακόμα.
Και επίσης να πούμε ότι ενώ μιλήσαμε προχθές για 3 ντουζ, όντως τα έφαγε τα ντουζ ο Ερντογάν, για να είναι κάποιος υποψήφιος πρόεδρος στην Τουρκία με βάση τον εκλογικό νόμο, θα πρέπει να υποβάλει 100.000 υπογραφές στην Ανώτατη Εκλογική Επιτροπή και να εγκριθεί η υποψηφιότητά του. Εκεί λοιπόν ο Μουαρέμ Εντζέ είχε 55.000 χθες. Ο γιος του Ερμπακάν, που αρνήθηκε προχθές τον Ερντογάν να συμπράξει μαζί του, είχε, μου φαίνεται, 30-35. Φαίνεται ότι δεν μπορεί να μαζέψει 100.000 και σήμερα ανακοίνωσε ότι θα συμπράξει με τον Ερντογάν. Έτσι. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα. Επόμενο θέμα είναι Χριστοδουλίδης. Ο Χριστοδουλίδης, είπαμε ότι είχε ένα προεκλογικό πρόγραμμα. Στο προεκλογικό πρόγραμμα υπήρχαν 2 πράγματα που έχουν ενδιαφέρον. Το ένα αφορά την αλλαγή της παραμετροποίησης της πολιτικής που αφορά την επίλυση του Κυπριακού. Δηλαδή, αποπειράθηκε να το κάνει και πιο πριν ο Αναστασιάδης με τον Χριστοδουλίδη Υπουργό Εξωτερικών, τώρα όμως το βάζει πρώτη προτεραιότητα στην πολιτική του. Να εντάξει την Ευρώπη ως έναν από τους παράγοντες που θα παίξουν ρόλο στο Κυπριακό. Το δεύτερο έχει να κάνει με το ενιαίο αμυντικό δόγμα. Τον είδαμε λοιπόν να πηγαίνει στην Ευρώπη τον Χριστοδουλίδη. Είδαμε τις δηλώσεις της Μέτσολα, η οποία ήταν της Ρομπέρτα Μέτσολα, είναι και όμορφη η Ιταλίδα, η οποία ήταν καταπληκτική, έκανε πεντακάθαρες δηλώσεις, δεν άρεσε καθόλου στην Τουρκία. Επίσης τον είδαμε να συζητάει με όλους τους Ευρωπαίους ηγέτες, είτε με τους αξιωματούχους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με όλους τους Ευρωπαίους ηγέτες. Γιατί το αναφέρω αυτό? Το δεύτερο στοιχείο που μας αφορά είναι το ενιαίο αμυντικό δόγμα. Θα ξαναγυρίσω στην Ευρώπη. Το ενιαίο αμυντικό δόγμα, ίσως να μην ήθελαν διάφοροι εδώ και ο Πρωθυπουργός τον Χριστοδουλίδη, ακριβώς γιατί είχε δεσμευτεί γι' αυτό. Για να αυξήσει την αποτρεπτική ισχύ της εθνικής φρουράς και να θελήσει να πιέσει την Ελλάδα να αναθερμανθεί, να επανέλθει, να πάρει δηλαδή και πάλι υπόσταση στο δόγμα του ενιαίου αμυντικού χώρου. Μπορεί γι' αυτό ο Μητσοτάκης να παίρνει τηλέφωνα τους αρχηγούς άλλων κομμάτων και να έλεγε μη στηρίζετε Χριστοδουλίδη. Εν πάση περιπτώσει, εδώ θα δούμε τι θα γίνει με αυτό το θέμα. Θα προσπαθήσουμε όλοι να βοηθήσουμε ούτως ώστε να λειτουργήσει και πάλι, να επικαιροποιηθεί με νέους όρους το ενιαίο αμυντικό δόγμα. Όμως θέλω να πάω λίγο στα ευρωπαϊκά. Ξέρετε, από το 1964 Τουρκία και Αγγλία ήθελαν να ακυρώσουν την Κυπριακή Δημοκρατία. Το επιχείρησαν με την Τουρκοανταρσία και τότε είχαμε την σωτήρια απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών που αναγνώρισε την Κυπριακή Δημοκρατία ως την μοναδική κρατική υπόσταση που αντιπροσωπεύει το νησί της Κύπρου. Έκτοτε η Τουρκία, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια, ακριβώς επειδή αυτό είναι το μεγάλο της πρόβλημα, θέλει να παρουσιάσει την Κύπρο ως ένα νησί που υπάρχουν 2 κοινότητες και ότι δεν υφίσταται η Κυπριακή Δημοκρατία. Είναι θανούσα, εκλειπούσα, κάτι τέτοια. Αντιλαμβάνομαι τα παράπονα ορισμένων για την Ευρωπαϊκή Ένωση και εγώ δεν είμαι ευχαριστημένος. Αλλά σκεφτείτε τώρα, η Κυπριακή Δημοκρατία, ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας, που η Αγγλία και άλλοι παράγοντες στην Ευρωπαϊκή Ένωση τον εξομοιώνουν πολλές φορές και στα Μοντανά και στα διάφορα που κάνουν, αντί για πρόεδρο το κατεβάζουν σε επικεφαλής της ελληνοκυπριακής κοινότητας, δηλαδή πλήρη εξομοίωση με τον Τατάρ πιο πριν με τον Ακιντζή. Εδώ βλέπουμε ότι ως πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας πηγαίνει, μιλά με τους 26 ηγέτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μιλά με την ηγεσία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θέτει θέματα, δηλαδή ενισχύεται η υπόσταση της και η διεθνής εικόνα της Κυπριακής Δημοκρατίας. Είναι μεγάλο θέμα αυτό. Εάν δεν αρχίσει να έχουμε και καρπούς αυτής της πολιτικής, όπως είδαμε τη Μέτσολα, να έχουμε και τους Ευρωπαίους να ξυπνήσουν επιτέλους και κάποια στιγμή να απαιτήσουν από την Τουρκία να τσακιστεί και να φύγει από έδαφος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τότε πραγματικά θα αποδειχθεί για άλλη μια φορά ότι μια σκέψη που γεννήθηκε στο μυαλό ενός πολιτικού, εμπροκειμένου του Χριστοδουλίδη, και με συνέπεια προσπαθείς να την υλοποιήσεις,
τότε μπορείς να πετύχεις απίστευτα πράγματα, περισσότερα και από 1 και 2 στρατιές. Για να δούμε λοιπόν. Μπράβο στο Χριστοδουλίδη. Έχουμε εδώ ένα κείμενο, τι είπε και με ποιους είπε. Είχε και έναν ανταποκριτή εκεί ο φιλελεύθερος στις Βρυξέλλες. Μίλησα εγώ χθες και με έναν Έλληνα κορυφαίο πολιτικό που είναι στις Βρυξέλλες. Δεν έχει σημασία. Πάντως, ναι, η Κύπρος είναι εκεί, είναι δυνατή, στο χέρι μας είναι να... Λοιπόν, πάμε στο τελευταίο μας θέμα. Υπάρχει ένας αρθρογράφος, ο οποίος έχει γράψει ένα καταπληκτικό άρθρο για το ΧΑΝΤΕΠΕ, για το ρόλο των Κούρδων. Δεν θα πάμε σε αυτό, πούμε μόνο λίγες λέξεις. Ακούστε. Υπάρχουν 2 τάσεις και μέσα στο ίδιο το ΧΑΝΤΕΠΕ. Η μία τάση λέει να πάμε πιο ριζοσπαστικά και η άλλη τάση λέει να διώξουμε τον Ερντογάν, που αποτελεί απειλή για το κουρδικό έθνος και μέσα στην Τουρκία και στο Βορείο Ιράκ και στη Συρία, να διώξουμε τον Ερντογάν, να συμμετέχουμε ίσως και στην κυβέρνηση με 2 υπουργούς και με άλλες θέσεις, να πάρει μια ανάσα και ο πολιτικός κόσμος κουρδικής καταγωγής και οι δήμοι, τους περισσότερους έχουν βάλει κρατικούς επιτρόπους, να κερδίσουμε και κάποια δικαιώματα και στη συνέχεια να αναπροσαρμόσουμε τον αγώνα μας. Αυτή η τάση τελικά φαίνεται ότι κέρδισε. Δηλαδή οδηγούμαστε εκεί και κατά πάσα πιθανότητα, είπαμε πριν από λίγο ότι οι εκλογές δεν έχουν κριθεί ακόμα. Όντως, η απόφαση των Κούρδων να μην κατεβάσουν δικό τους υποψήφιο δίνει πολλές πιθανότητες στον Κιλισδάρογλου να είναι από την πρώτη Κυριακή ο νικητής. Και στις βουλευτικές εκλογές διάβασα τον Σελαχατίν Ντεμιρτάς να μιλάει ακόμα και για 100 βουλευτές. 100 στους 550. Καταλαβαίνετε. Μιλάμε για ένα τεράστιο αριθμό. Εδώ λοιπόν πρέπει η Ελλάδα να κάνει μια στρατηγική στη στρατηγική που έχει να αντιμετωπίσει την Τουρκία, πρέπει να προσθέσει τον παράγοντα κουρδικό. Αντιλαμβάνομαι ότι στο παρελθόν καήκαμε από το γάλα και φυσάμε και το γιαούρτι. Γιατί έγιναν απίστευτες ανοησίες και εγκλήματα στη διαχείριση του κουρδικού από ανεύθυνους στο παρελθόν, και αποτέλεσμα αυτών των ενεργειών ήταν να έρθει εδώ ο Ζαλάν και να πνιγεί σε μια κουταλιά νερό, έστω και σε 2 κουταλιές νερό, ο Σιμίτης, και να καταλήξουμε στο Ναϊρόμπι, όπου παραλίγο να μας φάνε τα λιοντάρια, και να καταλήξει ο Ερντογάν στη φυλακή. Παρ' όλα αυτά όμως, παρότι ναι, ήταν μια κορυφαία στιγμή αυτή, ένα σταυροδρόμι για την Ελλάδα, και οφείλει από τούτο και στο εξής να είναι εξαιρετικά προσεκτική όταν χειρίζεται το θέμα το κουρδικό. Αλλά πρέπει να έχει μια πολιτική για το κουρδικό η Ελλάδα. Δεν γίνεται αλλιώς. Δεν γίνεται αλλιώς. Τη στιγμή που έχει πολιτική οι ΗΠΑ, έχει η Ρωσία πολιτική, έχουν όλες οι χώρες που βρίσκονται 5, 10 και 20.000 χιλιόμετρα μακριά από την περιοχή. Δεν μπορεί να μην έχει η Ελλάδα, που επηρεάζεται από την πορεία του κουρδικού. Εν πάση περιπτώσει, αυτή την αναφορά την έκανα για να δώσουμε ένα έναυσμα, να βλέπουμε ψυχρά και αντικειμενικά τα πράγματα, μήπως και μπορέσουμε να αποκτήσουμε μια πολιτική για το κουρδικό με κριτήριο, επαναλαμβάνω, ναι, τα δίκαια των λαών όλα μέσα, την εξυπηρέτηση των δικών μας συμφερόντων. Λοιπόν, μια κυρία έστειλε, είπε να μην πούμε το όνομά της, συγχαρητήρια για τις εκπομπές, τις βλέπω ανελιπώς. Είμαι από τη Λεμεσό και θα ήθελα να εκφράσω τη λύπη μου για τον Υπουργό Εξωτερικών της Ελλάδας, που ήταν μέσα στην τρελή χαρά με τον αντίστοιχό του της Τουρκίας, μετά την τεράστια επιτυχία της Ελλάδας, αφού πήρε τη θετική ψήφο της Τουρκίας και το αντίστοιχο για να δώσουμε εμείς για το IMO. Και ρωτώ, ως πότε η Ελλάδα θα μας πληγώνει? Βάζει στον κόρφο σου το φίδι, τον εισβολέα και κατακτητή? Θα γυρίσει να σε δαγκώσει, κύριε Δένδια. Υπάρχουν άλλα συμφέροντα? Άκουσα τις δηλώσεις του Κοσμήταρα του Κυπριανού, που έχασε τη ζωή στο τρένο. Την ακούσατε, κύριε Σάβα? Ο άνθρωπος δεν πίστευε ότι υπάρχει σε αυτό το βαθμό ελληνισμός στην Κύπρο.
Πόσοι άλλοι δεν τον ξέρουν αυτό, ίσως ούτε ο κύριος Δένδιας. Θα ήθελα τα σχόλιά σας. Τι να πω, κυρία Χιπή, τι να πω. Τι να πω τα σχόλια. Η Κύπρος, μόνον όταν πάει κανείς στην Κύπρο, ιδιαίτερα όταν περπατήσει στα χωριά, στα βουνά και δει τους αγνούς, γιατί οι αστικοποιημένοι έχουν αλλάξει. Όταν δει στα βουνά και στην επαρχία και στην ύπαιθρο τους Έλληνες της Κύπρου, όταν ακούσει τη λαλιά τους, τότε θα καταλάβει τι εστί Έλληνας της Κύπρου. Απλά να σας πω ότι όταν πήγε ο αδερφός μου ως αντισυνταγματάρχης διοικητής σε μία επιλαρχία του Κυπριακού στρατού, το 70-75% των στρατιωτών ήταν Έλληνες της Κύπρου και μιλούσαν και κυπριακά. Και μου είπε ότι το 60-70% των λέξεων της ντοπιολαλιάς της Κύπρου είναι ίδια με τα ποντιακά. Άρα τι να σας πω, τι θέλετε να σας πω. Εκτός αυτού έχουμε και κανένα 10-15 Έλληνες ποντίους από την πρώην Σοβιετική Ένωση, που είναι δυνατό στοιχείο στην Πάφο, στη Λεμεσό, στη Λάρνακα, στην Λευκοσία. Και να θυμάστε, αυτοί θα πολεμήσουν για την Κύπρο και αυτούς θα υπολογίζουν. Δεν λέω ότι θα πολεμήσουν οι Έλληνες της Κύπρου, αλλά αυτούς θα υπολογίζουν οι Τούρκοι πιο πολύ, γιατί υπάρχουν άλλα ζητήματα από το παρελθόν. Λοιπόν, επειδή έχει περάσει ο χρόνος, αλλά θα πούμε πώς πήραν οι Έλληνες πάλι με στρατήγημα την Καλαμάτα. Από τις αρχές του Μάρτη του 1821 επικρατούσε πολεμικός αναβρασμός στη Μάνη. Σε αυτό συνέλαβαν η δράση του Παπαφλέσσα, του Αναγνωσταρά και η άφιξη του Θεόδωρου Κολοκοτρώνη στην Καρδαμήλη, στον πύργο του Μούρτζινου που τον έχω επισκεφθεί. Στα μέσα Μαρτίου φτάνει στο λιμάνι του Αλμυρού, έξω από την Καλαμάτα, ένα πλοίο φορτωμένο με πολεμοφόδια, σταλμένο από τους φιλικούς της Σμύρνης. Ο Νικηταράς και ο Αναγνωσταράς ανέλαβαν να μεταφέρουν το φορτίο, το οποίο συνοδευόταν από ενόπλους. Το γεγονός γνωστοποιείται στις Οθωμανικές αρχές της Καλαμάτας, οι οποίες όμως πληροφορούνται ότι πρόκειται για λάδι και πως το φορτίο φρουρείται επειδή υπάρχουν ληστές στην περιοχή. Ο Παπαφλέσσας και οι συνεργάτες του διέδιδαν ταυτόχρονα και φήμες για την ύπαρξη επικίνδυνων ληστών στην περιοχή. Ο τότε διοικητής της Καλαμάτας, Σουλεϊμάν Αγάς Αρναούτογλου, κάλεσε τους πρόκριτους της πόλης, φοβούμενος έναν επερχόμενο κίνδυνο, τους Έλληνες πρόκριτους. Στη συνάντηση αυτή, οι πρόκριτοι κατάφεραν να τον πείσουν ότι οι 150 Τούρκοι φρουροί που υπήρχαν στην πόλη δεν ήταν αρκετοί για την ασφάλεια των πολιτών της. Προτάθηκε να καλέσει τους Μανιάτες να ενισχύσουν την πόλη. Έτσι, στις 20 Μαρτίου καταφθάνει στην Καλαμάτα σώμα 150 Μανιατών υπό το γιο του Πετρόμπιη, τον Ηλία Μαυρομιχάλη. Με την άφιξή του ο Ηλίας Μαυρομιχάλης συμβουλεύει τον Αρναούτογλου να ζητήσει από τον Πετρόμπιη και άλλες ενισχύσεις, γιατί είχε πληροφορίες ότι επρόκειτο να εισβάλλουν κλέφτες στην Καλαμάτα με σκοπό τη λαιλασία της πόλης, επειδή είχαν αρχίσει οι επαναστατικές κινήσεις. Ο Αρναούτογλου, που δεν είχε αντιληφθεί ακόμη την παγίδα που του έστειναν, ειδοποίησε τον Πετρόμπιο να στείλει κι άλλους Μανιάτες στην πόλη. Αυτό ήταν το σύνθημα που περίμεναν οι καπεταναίοι που είχαν συγκεντρωθεί στις Κιτρίες έξω από την Καλαμάτα. Στις 22 Μαρτίου από το απόγευμα ως τα χαράματα της επόμενης μέρας, 2.000 ένοπλοι Μανιάτες με τους Πετρόμπιοι Μαυρομιχάλη, Θεόδωρο Κολοκοτρώνη, τους Μούρτζινους, τους Καπετανάκηδες, τους Κουμουντουράκηδες, τους Κίβελους, τους Χριστέιδες και τον Παναγιώτη Βενετσανάκο κατέλαβαν τους λόφους γύρω από την πόλη. Παράλληλα, ο Παπαφλέσσας, ο Μητροπέτροβας, ο Αναγνωσταράς, ο Παπατσόνης, ο Κεφάλας, ο Νικηταράς, οι Σαμπαζότες, οι Αμπλακιώτες και οι Πισινοχωρίτες πλησιάζουν την πόλη από την άλλη πλευρά και την κυκλώνουν. Ήταν αργά όταν ο Αρναούτογλου κατανόησε και κατάλαβε τι είχε συμβεί. Το πρωί της 23ης Μαρτίου 1821 οι επαναστάτες εισέρχονται στην πόλη της Καλαμάτας. Ο Ηλίας Μαυρομιχάλης ζητά από τον Αρναούτογλου να παραδοθεί. Εκείνος παραδίδεται αμαχητή και παραδίδει την πόλη και τον τουρκικό οπλισμό με πρωτόκολλο, παρακαλώ, και υπογραφούλες. Το μεσημέρι της ίδιας ημέρας τελείται δοξολογία στον παρόχθιο του Νέδοντα Βυζαντινό ναό, πιθανόν των Αγίων Αποστόλων. Οι ιερείς ευλογούν τις σημαίες και ορκίζουν τους αγωνιστές. Τη δοξολογία ακολούθησε σύσκεψη των οπλαρχηγών, κατά την οποία αποφασίστηκε η ίδρυση μιας επαναστατικής επιτροπής με το όνομα
μεσηνιακή γερουσία ή σύγκλιτος, με σκοπό τον καλύτερο συντονισμό του αγώνα. Τιμητικά η ηγεσία ανατέθηκε στον Πετρόμπιο Μαρομιχάλη, που έφερε πλέον τον τίτλο αρχιστράτηγος των Σπαρτιατικών δυνάμεων. Την ίδια ημέρα η μεσηνιακή γερουσία εξέδωσε την προκήρυξη προειδοποίησης εις τας ευρωπαϊκάς αυλάς. Μετά από αυτήν η μεσηνιακή γερουσία γνωστοποίησε στους χριστιανικούς λαούς την απόφαση του έθνους να αποτινάξει το ζυγό της Οθωμανικής τυραννίας και ζητούσε τη συνδρομή τους. Και μετά από 2 μέρες είπαμε στην αρχή ότι ήρθε το σάλπισμα της εθνικεργίας στη Λαύρα, υψώθηκε το λάβαρο του αγώνα και έτσι απελευθερωθήκαμε με τον τρόπο που έγινε, στο βαθμό που έγινε από τους Τούρκους και ιδρύθηκε η Ελλάδα περίπου μετά από 9 χρόνια. Δόξα και τιμή λοιπόν στους ήρωες της Επανάστασης, σε όλους τους ανώνυμους και τους επώνυμους που αγωνίστηκαν και έχασαν τη ζωή τους για να ελευθερωθεί η πατρίδα μας. Χρόνια πολλά, τις σημαίες στα μπαλκόνια μας και χρόνια πολλά Ελλάδα, χρόνια πολλά.